σας μέρα. Πιστοί στο περσινό ραντεβού μας, ανοίγουμε σήμερα το 11ο Φεστιβάλ Μαθητικής Δημιουργικής Έκφρασης, καλωσορίζοντας όλα τα σχολεία, όλους τους μαθητές, τους εκπαιδευτικούς και εσάς κυρίες και κύριοι που παρευρίσκεστε. Ο μεγάλος φιλόσοφος ο Αριστοτέλης, διερευνώντας το θέμα της παιδείας, είχε τονίσει την καταλυτική επίδραση που ασκεί στην ψυχή των νέων και τη διάπλαση ενάρετου χαρακτήρα, η μουσική, η γυμναστική και η ζωγραφική. Αυτό το στόχο της παιδείας υλοποιεί το Φεστιβάλ Μαθητικής Δημιουργικής Έκφρασης, που κάθε χρόνο ανοίγει τις αγκαλιές του και υποδέχεται μαθητές και καθηγητές δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, μικρούς και μεγάλους από όλο τον νομό. Έργα τεχνολογίας, εικαστικά που φιλοξενούνται στον εκθεσιακό χώρο, μουσική και χορός παραδοσιακός αλλά και σύγχρονος, τραγούδι, συνθέτουν ένα πολυπίκυλο πάσι φτιαγμένο με φαντασία, όραμα, ευαισθησία και έμπνευση. Εσείς, τα παιδιά μας, έχετε το ταλέντο, κοινωνική ευαισθησία, κάνετε όνειρα. Εμείς οι εκπαιδευτικοί σας στηρίζουμε και σας ενθαρρύνουμε να τα εκφράσετε, όσο βέβαια μπορούμε. Θα ήταν άσκοπο να μην επισημάνουμε ότι το φετινό φεστιβάλ, τόσο στην έναρξη όσο και στη λήξη του, περιλαμβάνει ένα μικρό αφιέρωμα συμπαράστασης και αλληλεγγύης στο δράμα των προσφύγων. Αξίζει να προσέξουμε τι έχουν να μας πούν οι νέοι μας, ποιο μήνυμα θέλουν να μας μεταφέρουν. Στο κλείσιμο αυτής της μικρής εισαγωγής, ευχαριστούμε τον Διευθυντή Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης κ. Δημητρέλο Βασίλειο, τον Δήμαρχο Ανδρίτσανας Κρεστένων κ. Διονύσιο Μπαλιούκο, τον Προϊστάμενο Εκπαιδευτικών Θεμάτων κ. Αγγελόπουλο Νικόλαο, την Πρόεδρο της Σχολικής Επιτροπής του Δήμου Ανδρίτσανας Κρεστένων κ. Μωραΐτου Ρούσα, τους εκπροσώπους των φορέων που παρευρίσκονται ή θα παρευρεθούν στη συνέχεια, τέλος όλους εσάς, τους κύριους διευθυντές των σχολικών μονάδων, τους συλλόγους καθηγητών, τους μαθητές και τους συνοδούς τους, που πάντα μας στηρίζουν και ανταποκρίθηκαν θερμά στο φετινό κάλεσμα. Γενικά, σας ευχαριστούμε που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Καλή διασκέδαση.
προσοχή μου ξεχνώ και το παιδί μου, όχα στο προσοχή μου ξεσπώ. Και Μερακλής, όχα μάνα χάσιμης και Μερακλής, γιατί ολόλες, όχα μάνα κούκλα μου πως δεν με φέρει. Πίσω να ανοίξει τα σημάδια πίσω να τα κλείς, τέλειος πίσω να ανοίξει. Τρία μιτζίτια παπούτσια βρεστέριο, παππούς αγόραση. Τρία μιτζίτια παπούτσια βρεστέριο, παππούς αγόραση. Κάτε βαστέριο μου, κάτε βατζάνι μου, να σε παντρέψω μη. Κάτε βαστέριο μου, κάτε βατζάνι μου, να σε παντρέψω μη.
ξέρεις κινούσα. Κουφονίσια Ικαρία, αμοργό και αμαρτία, θα ρε αν δεν πάμε λίγο στη Δονούσα. Κουφονίσια Ικαρία, αμοργό και αμαρτία, θα ρε αν δεν πάω λίγο στη Δονούσα.
Υπάρχουν χέρια που φυτεύουν ένα δέντρο και άλλα χέρια που του βάζουνε φωτιά. Υπάρχουν χέρια που σαν πέσεις σε σηκώνουνε ξανά. Σίγουρα θα έχεις συναντήσει δύο χέρια σαν κι αυτά. Υπάρχουν χέρια που πατάνε τη σκανδάλη και άλλα χέρια που προσφέρουν γιατριά. Υπάρχουν χέρια που χτυπάνε, χέρια λύπητα σκληρά. Ίσως μια μέρα συναντήσεις δύο χέρια σαν κι αυτά. Να, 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 να. Υπάρχουν χέρια που έχουν μάθει να σου δίνουν και άλλα χέρια που ζητάνε μόναχα. Υπάρχουν χέρια που τις νύχτες σε χαϊδεύουν στοργικά. Σίγουρα θα έχεις συναντήσει δύο χέρια σαν κι αυτά. Να, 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 Υπάρχουν χέρια που απ' το άδικο έχουν σφίξει, έχουνε σφίξει και έχουν γίνει μια γροθιά. Και μ' άλλα χέρια έχουν σβήξει για να σβήσουν τη φωτιά. Κι ίσως τα χέρια τα δικά μας να είναι χέρια σαν κι αυτά. Να, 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 Βλέπω κι απόψε εδώ μέσα κάτι χέρια χειροκροτάνε και μας δίνουνε χαρά. Θα θέλα λίγο να σηκώσουμε τα χέρια μας ψηλά, να τραγουδήσουμε παρέα με δυο χέρια σαν κι αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ παιδιά για την ενέργεια και τη χαρά που μας δώσατε.